Ο Bernhard Sling θεωρείται ο ποιητής της γενιάς του, λένε οι New York Times, και όχι άδικα λέω εγώ. Το βιβλίο του «Η γυναίκα στη σκάλα», σε μετάφραση Απόστολου Στραγαλινού, πραγματικά έχει εκλέψει τις εντυπώσεις όσων το έχουν διαβάσει, και είναι πολλοί αυτοί. Έχουμε στην τηλεφωνική μας γραμμή τον μεταφραστή, τον κύριο Απόστολο Στραγαλινό. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας, κυρία Ταραμπίκου, και ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση να μιλήσουμε για Sling. «Η γυναίκα στη σκάλα», λοιπόν, ένα βιβλίο εξαιρετικό. Μια γυναίκα και τρεις άντρες, οι τρεις μάλλον άντρες που αγάπησε αλλά και πρόδωσε, θα συναντηθούν ξανά σε μια απομονωμένη ακτή της Αυστραλίας. Καθένας τους διεκδικεί αυτό που νομίζει ότι δίκαιο του ανήκει. Αλλά μόνο εκείνη, η γυναίκα στη σκάλα, μπορεί να το δώσει. Μιλάμε για μια ιστορία για τον έρωτα, την απόρριψη, τις χαμένες ευκαιρίες και την απόδοση δικαιοσύνης. Έτσι είναι ακριβώς. Να ξεκινήσω λέγοντας ότι έχει κινηματογραφικές προδιαγραφές, καθώς προέρχεται από την πένα ενός πολύ πετυχημένου και κινηματογραφικά συγγραφέα, καθώς το διαβάζοντας για τη Χάνα υπήρξε ένα μεγάλο blockbuster στην εποχή του και ήταν και ο εκτοξευτήρας του Sling στην τροχιά της παγκόσμιας αναγνώρισης. Διαβάζοντας το βιβλίο, ο αναγνώστης έχει την αίσθηση ότι ό,τι διαβάζει τα έχει ξαναδιαβάσει, τα έχει δει κάπου στο σινεμά όλα αυτά, ποτέ όμως όλα μαζί. Και σας θυμίζω τις εικόνες βιβλικής καταστροφής από πυρκαγιά, το road trip στον Αμερικάνικο Νότο, διαδηλώσεις του 1968, την ανατένιση του ωκεανού από το ύψωμα, την αποστηρωμένη ζωή του καριερίστα κτλ. Αλλά ξέρετε, νομίζω ότι οι συγγραφείς τέτοιας κατηγορίας είναι καταδικασμένοι να γράφουν best-seller, να κυνηγούν ή να επαναλάβουν ή να υπερβούν τη μεγάλη τους επιτυχία. Και το πιστεύω ακόμη και όταν αυτό συμβαίνει ασυναίσθητα. Νομίζω ότι στο πίσω μέρος του μυαλού το Sling ήθελε να επαναλάβει κάτι μεγάλο. Τώρα το αν το κατάφερε, αυτό το κρίνει ο κάθε αναγνώστης από μόνος του. Ξέρει πώς, με ποιο τρόπο μπορεί να κάνει κάτι μεγάλο. Είναι ένα βιβλίο, πραγματικά εμένα μου αρέσει πάρα πολύ, και ο τρόπος που μεταφράζεται, που είναι. Σας ευχαριστώ πολύ. Σε κρατάει, είναι στα κάτω, όπως λέμε. Κάθε κεφάλαιο είναι 1-2 σελίδες, κάπου εκεί, σε μικρά κεφαλαιάκια είναι οι όλοι. Ναι. Αυτό είναι υπέροχο, γιατί τον αναγνώστη όχι μόνο τον ξεκουράζει, τον αφήνει να φύγει με την εικόνα για να προσπαθήσει να έρθει η επόμενη μέσα διαβάζοντάς το, έχοντας μία ροή που δεν κουράζει καθόλου. Σε αυτό βοηθάει ο Sling, τον οποίο όσο μπόρεσα ακολούθησα πιστά, μεταφέροντας φυσικά τη γερμανική γλώσσα στα ελληνικά και σε κατανοητά ελληνικά για τον αναγνώστη. Θέλω να πω ότι όλα αυτά τα υλικά που χρησιμοποιεί ο Sling τα χρησιμοποιεί με μαεστρία, με κοφτό και μεστό λόγο, όπως όλα τα βιβλία, και πλέκει μια ιστορία με πρωτότυπη υπόθεση που από μόνη της κρατά αμύωτο το ενδιαφέρον. Αυτό είναι το ατού της γυναίκας στη σκάλα. Επίσης, όπως προείπατε, χωρίζεται σε 3 μέρη το βιβλίο, με πολλά μικρά κεφάλαια, και αυτό το συνηθίζει ο Sling. Να μιλήσουμε λίγο για την υπόθεση. Για την Ιρένε. Για την Ιρένε. Αν και ο κάθε ήρωας έχει τα δικά του, δηλαδή η γυναίκα στη σκάλα, ναι μεν λέμε Ιρένε, αλλά είναι πάρα πολύ σημαντικό και σπουδαίο οι άνδρες που βρίσκονται γύρω της. Εγώ νομίζω ότι στους χαρακτήρες των 4 ηρώων, κεντρικών ηρώων του έργου, του πλούσιου συλλέκτη, του ανερχόμενου ζωγράφου, του συντηρητικού και επιτυχημένου δικηγόρου αφηγητή, και τη Ιρένε, η οποία αποτελεί ένα τρόπο που διεκδικούν και οι τρεις. Βάλουμε εγώ πως ο Sling δανείζει στοιχεία του ίδιου του το εαυτού. Ακόμη και αν αυτά φαίνονται εκ πρώτης αντιφατικά. Αν έχετε εύκαιρο το βιβλίο, στη μπροστά μου 222, θυμάμαι, στη σελίδα 222, το έχω σημειωμένο να σας το πω, λέει σε ένα σημείο: μην ασχολείσαι. Όταν μιλάμε για τους άλλους, συνήθως μιλάμε για τον εαυτό μας. Τον Γκούντλαχ, το σύζυγο της Ιρένε, βλέπουμε τον πολύ εύπορο ιδιότροπο βιομήχανο από καλή οικογένεια, κάτι που υπάρχει στη βιογραφία και του ίδιου του Sling. Και η ιδιοτροπία και η βιομηχανική οικογένεια, η αστική οικογένεια. Στο ζωγράφο Σέιντ αναγνωρίζουμε την καλλιτεχνική φύση του Sling. Την έπαρση, όλο αυτό. Ναι. Αλλά και ένα φιλικό, αρχικά τουλάχιστον, προς τις σοσιαλιστικές απόψεις υπόβαθρο, που μετά από 40 χρόνια φυσικά έχει ατονίσει, ακόμα και στον ανώνυμο αφηγητή, που θεωρώ ότι είναι ο ίδιος ο Sling. Βλέπουμε τον νομικό, τον φιλόδοξο, τον μεθοδικό Sling, το πετυχημένο αστό θα λέγαμε, που πληρώνει τους φόρους του, ζει μια συμβατική ζωή που ποτέ δεν αμφισβήτησε. Η Ιρένε τώρα ενσαρκώνει για το Sling τον ιδανική γυναίκα. Εγώ θεωρώ ότι είναι ο προορισμός, η έμπνευση, το μέσο με το οποίο ο κομφορμιστής αφηγητής θα μπορέσει να αλλάξει την καινή ζωή του. Η ζωή εν τάφο, όπως του
καταλογής σημείο του βιβλίου και η ίδια η Ιρένε. Ο μόνος που αλλάζει τη ζωή του. Ακριβώς. Και εκεί νομίζω ότι είναι και όλο το μήνυμα του βιβλίου. Έχοντας διαβάσει αυτό το βιβλίο, εγώ θεωρώ πολύ ενδιαφέρον τελευταία σελίδα του, θεωρώ ενδιαφέρον για τον αναγνώστη να παρακολουθήσει και να φουγκραστεί αυτόν τον εσωτερικό διάλογο του Σλινγκ, ο οποίος, μην ξεχνάμε, είναι 71 ετών πλέον. Έτσι. Ωστόσο, με παρόλα αυτά, αισιόδοξο τελικό μήνυμα. Αισιόδοξο. Βέβαια, ναι, βέβαια αισιόδοξο. Δηλαδή, ναι. Ο αναστοχασμός, η αναμέτρηση με τις χήμερες, η καταμέτρηση των εικόνων και των ητών, η αποδοχή του αποτελέσματος, η συμφιλίωση με το παρελθόν. Και εμπρός για μια νέα αρχή, μια καλύτερη συνέχεια, για όσο απομένει, ως το τέλος. Και αυτό το γράφει ένας 70χρονος, ο οποίος ξαναβρίσκει και ερωτεύεται μια 70χρονη. Μεταμόρφωση, έτσι είναι. Ιρένε. Εγώ σαν γυναίκα το είδα ότι ήταν μια ελεύθερη γυναίκα, η οποία δεν ακολούθησε ουσιαστικά κανέναν από τους ρόλους που θέλησαν να της δώσουν οι τρεις άντρες. Ακριβώς. Παραμένει νομίζω αντισυμβατική μέχρι το τέλος. Από την αρχή μέχρι το τέλος. Ξέρετε, με φίλους, επαΐοντες, έχουμε θέσει όλους αυτούς τους μήνες που έχουμε καταπιαστεί με αυτό το βιβλίο ένα ερώτημα. Το γιατί κατεβαίνει μια γυναίκα τη σκάλα. Πολλοί δίνουμε διάφορες ερμηνείες αυτό. Αλλά εγώ θεωρώ ότι δεν κατεβαίνει για να αποκαλφιλωθεί, για να υποβιβαστεί, αλλά για να βρει και η ίδια τη γαλήνη, για να μην πέσει. Μα και αυτή κατέβηκε τις σκάλες για να βρει τη γαλήνη, έτσι δεν είναι? Ακριβώς. Δεν θα μαρτυρήσω το τέλος. Όχι, δεν χρειάζεται να το πούμε, γιατί πραγματικά αξίζει να το διαβάσει κανείς. Μπορεί να είναι και για την ίδια λυτρωτικό. Ναι. Έτσι κι αλλιώς έχει φτάσει σε ένα σημείο που να ζει τη ζωή που ήθελε, που θέλει. Ακριβώς. Η Ιρένε, ενώ η άλλη είναι ακόμα σε μία μόνιμη αναζήτηση. Ναι, αναζήτηση. Και η ίδια νομίζω ότι αναστοχάζεται, όπως και είναι εκείνα ο σκληρός πυρήνας του έργου του Σλινγκ και η απόδοση της δικαιοσύνης, καθώς είναι και ο ίδιος καθηγητής δημοσίου δικαίου στο Humboldt του Πανεπιστήμιου του Βερολίνου, ο οποίος αναστοχασμός η δικαιοσύνη εμπλέκεται με τον στοχασμό. Δηλαδή αυτό που δικαιούται ο καθένας από τη ζωή, έχοντας φυσικά περάσει τη βάσανο του αναστοχασμού, υποθέτω ο Σλινγκ τη θέτει ως τρόπαιο στο τέλος της ημέρας και δεν είναι άλλο από την εσωτερική γαλήνη. Και μην ξεχάσουμε και τον έρωτα. Είναι ένα βιβλίο και ερωτικό. Ακριβώς. Είναι συγκλονιστική η στιγμή που ο ερωτευμένος ονειρεύεται όλο αυτό το πάθος που έχει, την αναμονή που έχει, φτιάχνει τα σενάρια, περιμένει. Είναι εξαιρετικό πώς συμβαίνει στη ζωή ενός πολύ ανθρώπου επιτυχημένου, βολεμένου, ας το πούμε έτσι. Και ξαφνικά ο έρωτας το ανατρέπει τα πάντα. Ακριβώς. Γίνεται ένας έφηβος. Ναι, ακριβώς. Γιατί από την αρχή έχει ερωτευτεί ο δικηγόρος την γυναίκα του ενός, την ερωμένη του άλλου, εμπλέκεται και εκείνος συναισθηματικά και επαγγελματικά στην υπόθεση και γίνεται ένα κουαρτέτο, θα λέγαμε, έχει όλα αυτά, το οποίο βρίσκει τη δικαίωσή του, τη γαλήνη του, την αρμονία του 40 χρόνια μετά, κάπου στην Αυστραλία. Εξαιρετικό και ο χώρος, όπως περιγράφεται. Ένας διαχρονικός έρωτας, δηλαδή. Ναι. Η γυναίκα στη σκάλα, Μπέρναρντ Σλινγκ. Και πείτε μου λιγάκι, όταν το διαβάσετε και μετά το μεταφράζετε, πόσο εύκολο είναι κανείς να μεταφράσει Σλινγκ? Καταρχάς, τα προηγούμενα βιβλία του Σλινγκ τα είχε αναλάβει ο Ιάκωβος Κοπερτή και έχει κάνει εξαιρετική δουλειά. Για μένα ήταν, αν μπορώ να μιλήσω λίγο προσωπικά, επειδή προέρχομαι από τον χώρο των πολιτικών επιστημών. Τόσα χρόνια μετέφραζα πολιτικά κείμενα, θέσεις, προγράμματα, ξέρετε τώρα, θεωρητικά μανιφέστα. Οπότε ήταν πρόκληση αυτό. Και πέρασα στη μεγάλη αγάπη. Έχω ένα background γερμανικής φιλολογίας και μετάφρασης και έκανα το κέφι μου. Παρότι δεν ήταν πολύ εύκολο βιβλίο μεταφραστικά. Δηλαδή, δεν θα σας πω κάτι πρωτότυπο ότι καθόμουν με τις ώρες να βρω την κατάλληλη λέξη ή να μεταφέρω πράγματα που καταλαβαίνει ο Γερμανός αναγνώστης. Είναι λίγο δύσκολο για τον Έλληνα όμως. Προσπάθησα να κάνω όσο γίνεται λιγότερες υποσημειώσεις και νομίζω το αποτέλεσμα, μάλλον θα κρυφθούμε εκ του αποτελέσματος. Νομίζω ότι και μόνο που είπατε ότι το έκανα με κέφι και ήταν η μεγάλη αγάπη φαίνεται. Κύριε Στραγαλινέ, θα ήθελα να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ και πραγματικά είναι ένα βιβλίο που όποιος το διαβάσει όχι μόνο θα... Είναι σαν να βλέπει, και τώρα που μου το λέτε μία ταινία. Μία ταινία εξαιρετική που έχει τα πάντα μέσα. Ακριβώς. Κυρία Ταραμπίκου, και εγώ ευχαριστώ θερμά για την τιμή που μου κάνατε να μιλήσω. Ελπίζω να τα ξαναπούμε. Βεβαίως. Να σας ευχαριστήσω πολύ. Καλό απόγευμα να έχετε. Γεια σας. Γεια χαρά. Ευχαριστώ.